Ξέρεις ποιος Άγιος γιορτάζει σήμερα? Σήμερα, 15 Απριλίου, η Εκκλησία τιμά έναν από τους πρώτους επισκόπους της Αθήνας. Γνωρίζεις την ιστορία του Αγίου Λεωνίδη? Έζησε τον 3ο αιώνα μετά Χριστόν και υπήρξε ο έκτος κατά σειρά επίσκοπος των Αθηνών. Παρόλο που κάποιοι λένε ότι κοιμήθηκε ειρηνικά το 250 μετά Χριστόν, η παράδοση τον θέλει να μαρτυρά για την πίστη του μαζί με 7 γυναίκες στην Κόρινθο. Το Μεγάλο Σάββατο εκείνης της χρονιάς αρνήθηκε να απαρνηθεί τον Χριστό. Τον βασάνισαν και τελικά τον έριξαν στη θάλασσα με πέτρες στα πόδια. Χρόνια αργότερα, το 1916, τα λείψανά του βρέθηκαν στην Επίδαυρο με θαυμαστό τρόπο, αναδύοντας μια ουράνια ευωδία. Στην Αθήνα μπορείς να βρεις την κρύπτη του πίσω από τους στήλους του Ολυμπίου Διός. Χρόνια πολλά στους Λεωνίδες. Εσύ το ήξερες? Κάνε εγγραφή για περισσότερες ιστορίες Αγίων.